Παιδιά, θυμάστε ένα βίντεο που είχαμε κάνει για το Ισλάμ? Καλησπέρα Νικόλα. Είμαι ο Μαρκασκάτ Μαχμούντι. Και λέγαμε ότι πρέπει να πλένεις τα χέρια σου και τα αυτιά σου. Ωραία. Εγώ θα πλύνω τις μασχάλες μου τώρα ως φόρος τιμής και ένδειξη προς το μεγάλο Μαχμούντι. Μπισμιλέ. Ανοίγω τον πίδακα, τον οποίο πίδακα. Πλέον τις μασχάλες μου τώρα, τις συμπρέχω πρώτα. Ναι, με δυσκολεύεται. Ρίχνουμε νεράκι, μετά σαπουνάκι. Σαπουνάκι, το κρύβουμε χεράκια μας, γιατί πρέπει να είναι κρυμμένο το σαπουνάκι. Είναι η μασχάλη που έχει σαπουνάκι. Και καθαρίζουμε τη μασχάλη με το σαπουνάκι. Την άλλη μασχάλη, γιατί στους 2 τρίτος δεν χωρεί. Θα δούμε το βίντεο τώρα, το αυτιστικό βίντεο που κάναμε. Τώρα μάλλον ξαναβγαίνει το βίντεο. Τώρα παιδιά ξεπλένουμε τις μασχάλες για να επιτύχουμε το καθαρό αποτέλεσμα το οποίο επιζητούμε. Να, εδώ πλένουμε τις μασχάλες μου. Τι ωραία. Έχω σχεδόν πλύνει τις μασχάλες μου. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Αυτό το βίντεο, για να σας άρεσε, κάντε subscribe.